Μήνυμα προς τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Και είναι κάποια ερωτήματα προς τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος προσπαθεί με νύχια και με δόντια, φυσικά δεν έχει καμία ελπίδα, να γίνει πρωθυπουργός στην Ελλάδα, δηλαδή το κόμμα του, η Νέα Δημοκρατία, να πάρει την κυβέρνηση στην Ελλάδα. Θα θέσω κάποια ερωτήματα για όλους τους Έλληνους πολίτες και φυσικά για όλους που κυβέρνησαν επί Νέας Δημοκρατίας. Κυριάκο Μητσοτάκη, που σήμερα προσπαθείς να πάρεις την κυβέρνηση, που βεβαίως δεν θα γίνει και βεβαίως ούτε τα ποσοστά έχετε, αλλά ούτε εσύ είσαι ικανός να διοικήσεις Έλληνες και δεν πρέπει εσύ να διοικήσεις Έλληνες και κανένας που δεν είναι Έλληνας. Ας έχει ελληνικό διαβατήριο, δεν έχει ελληνικό DNA και το δηλώνει. Και θα σου πω τι εννοώ. Εσύ δεν ήσουν βουλευτής επί Νέας Δημοκρατίας πάντα, όσο θυμάσαι τον εαυτό σου, επειδή είχες πατέρα τον Μητσοτάκη τον Κωνσταντίνο, ήσουν βουλευτής. Επί Σαμαρά κυβέρνησης και εσύ δεν είσαι αυτός και το κόμμα σας, το κόμμα σου, ψήφισε το δεύτερο μνημόνιο. Εσείς δεν ψηφίσατε ρε παιδιά το δεύτερο μνημόνιο. Για να πάρετε την κυβέρνηση ως Νέα Δημοκρατία από το Πασόκ που ψήφισε το πρώτο μνημόνιο, λέγατε στον ελληνικό λαό, τέλος τα μνημόνια τα σκίζω. Βάλατε το Σαμαρά να το λέει. Εντάξει, ο Σαμαράς είναι και ένα ειδικό παιδί, το οποίο κατεβαίνει και στο υπόγειο της Βουλής και πάει σε μια πόρτα που μόνο αυτός πηγαίνει. Κι άλλοι, αλλά αυτός έχει το δικαίωμα να πηγαίνει, ο Αντωνάκης. Επί Νέας Δημοκρατίας λοιπόν, επί Αντώνη Σαμαρά, εσύ δεν ήσουν βουλευτής και ψήφισες το δεύτερο μνημόνιο. Το κόμμα σας δεν έλεγε τέλος τα μνημόνια, να φύγουμε, και ψήφισε μας ελληνική λαέ να φύγουμε από τα μνημόνια του Πασόκ, του κακού. Εσείς δεν βάλατε το δεύτερο μνημόνιο, Νέα Δημοκρατία, και εσύ Κυριάκο Μητσοτάκη δεν ψήφισες στη Βουλή το δεύτερο μνημόνιο, ναι ή όχι? Αφού εσύ το ψήφισες, εσύ τα έκανες όλα. Μετά έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ που ήσασταν πάλι μαζί, αλλά σχεδόν αντίπαλοι. Μάλιστα. Και τελικά τώρα ζητάς να κάνεις τι ρε Μητσοτάκη? Ωραία. Σε άκουσα λοιπόν σε μια ομιλία, γι' αυτό σου λέω δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα. Γιατί το πρόβλημα είσαι και εσύ. Και θα σου πω πού είσαι εσύ το πρόβλημα. Καταρχάς δεν μιλάς καθόλου ελληνικά. Δεν έχεις κανένα ελληνικό πνεύμα. Δεν αντιλαμβάνεσαι την ελληνική γλώσσα. Αν και τα κανάλια, αλλά και όλοι οι matchmaker που χρησιμοποιείς, προσπαθούν όσο φιλότιμα μπορούν να μιλήσεις λίγα ελληνικά. Δεν νοείς ελληνικά, δεν έχεις τίποτα ελληνικό μέσα σου. Και θα σου το αποδείξω. Βγαίνεις σε μια εκπομπή και λες, άκου τώρα, πρόεδρος, τόσα χρόνια βουλευτής και πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας που θέλει να πάρει το χρήσμα στην Ελλάδα να κυβερνήσει την πατρίδα μου, την καθέδρα του ελληνισμού, και δεν καταλαβαίνεις καν τι λες, Κυριάκο Μητσοτάκη. Λες λοιπόν στην εκπομπή. Θα σου πω ένα αποσπασματάκι για να μην σου πω όλα τα άλλα. Αλλά κάπου το οποίο έτσι για να μπω στην ουσία. Να ανακαλύψουν πάλι οι Έλληνες τις χαμένες τους αξίες. Άρα εσύ τις ξέρεις τις αξίες αυτές, γνωρίζεις ότι οι Έλληνες τις έχουν κάνει. Μα πώς τις χάσαν οι Έλληνες, αφού εσείς κανονίσατε να τις χάσουν? Εσείς διαλύσατε την κοινωνία, το κοινωνικό σύνολο, το κοινωνικό ιστό. Θα το δούμε όμως. Τις χαμένες τους αξίες. Όπως, κοίτα να δεις τι νόηση έχεις τώρα έτσι. Κοίτα να δεις που δεν καταλαβαίνεις καν τι λες. Δεν ξέρεις καν τι είναι η αξία. Δεν ξέρεις τι έχει χαθεί. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Και λες. Όπως η εργατικότητα. Αλήθεια. Η αξία είναι η εργατικότητα. Αυτό, η εργατικότητα είναι αξία. Φιλότιμο. Πλάκα κάνεις. Πλάκα κάνεις. Μετά λες την προκοπή. Προκοπή. Καλά, μιλάμε για τεράστια απόσταση. Απέχεις τεράστια από κάθε τι ελληνικότητα, από οποιαδήποτε έννοια. Προτιμώ, λες, τη λέξη προκοπή από τη λέξη αριστεία. Λες και ξέρεις και τη μία, λες και ξέρεις και την άλλη. Και να δουλέψει σκληρά ο Έλληνας. Τι σκληρά ρε να δουλέψει? Καταρχάς δεν κατάλαβες καν τι είπες. Καταρχάς δεν ξέρεις τι είναι η αξία. Ήρθε η ώρα να σε μάθω την αξία, αλλά και όλοι οι Έλληνες. Η αξία λοιπόν, μιας και δεν ξέρεις τι είναι, και αν ξέρεις, πρέπει να μας την πεις. Όρισέ μας που θες να γίνεις και πρωθυπουργός της Ελλάδος.
Ποια είναι η αξία, τι είναι η αξία, γνωρίζεις τι είναι η αξία? Θα σου πω εγώ τι είναι η αξία, γιατί εσύ ούτε καν φαντάζεσαι, απλά το έχεις κλεμμένο. Να βρούμε τις αξίες μας. Βέβαια, στην άλλη σου εκπομπή μπορεί να πεις και ταπεινοφροσύνη, ελεημοσύνη, φιλανθρωπία, αυτές. Θα τις πεις αξίες. Όπως ταπεινοφροσύνη, που σημαίνει ταπεινό φρόνημα, χαμηλό φρόνημα. Φρόνημα σημαίνει τίποτα, να μην κουνιέσαι, είναι μαδρανοποίηση. Οι αξίες λοιπόν, για να μάθεις, για να μην ξαναλες τέτοια πράγματα στον κόσμο. Και ιδιαίτερα γιατί εκεί πέρα έξω υπάρχουν πάρα πολύ καλά μυαλά που τα προσβάλλεις μόνο που είσαι μες στη Βουλή. Αξία είναι η ιδιότητα, η οποία όσο περισσότερο αναδεικνύεται από τον άνθρωπο με την έννοια του ανθρώπου και όχι του ζώου ή του υβριδίου ή του κρέατος που περιφέρεται ή που έχει το κεφάλι ανάμεσα στους ώμους του για να μην το κόβουν τα αυτοκίνητα, τον άνθρωπο λοιπόν, τόσο περισσότερο τον τοποθετούν στη μεσότητα. Τώρα για να σου εξηγήσω ότι η μεσότητα είναι μια άλλη ιστορία, ούτε καν που ξέρεις ποια είναι η μεσότητα. Η μεσότητα δεν είναι μέσος όρος, είναι μια άλλη ιστορία. Η μεσότητα είναι πάνω και οτιδήποτε από ό,τι παρτογνωρίζεις. Αν γνωρίζεις. Ωστόσο όμως, μπαίνεις στην εργατικότητα. Δεν μας ορίζεις τι ιδιότητα έχει η εργατικότητα. Μιλάς στη δουλικότητα, ποιον? Αυτός που κάνει delivery, αυτός που κάνει σουβλάκια, αυτός που δουλεύει στο εργοστάσιο. Τι είναι η εργατικότητα? Ο Έλληνας δεν είναι εργατικός. Ναι. Δεν φτάνει που του διέλυσες το κράτος εσύ ο ίδιος. Δεν φτάνει που του διέλυσες τις εργασίες, τις δουλειές του, όλη τη βιοτεχνία, τη βιομηχανία, όλο τον παραγωγικό ιστό. Διέλυσες την κτηνοτροφία, διέλυσες την αγροτική ζωή, διέλυσες τα πάντα. Έχεις κάνει αυτά που δεν μπορεί νους ανθρώπινος να φανταστεί και οι δικοί σου όλοι. Τώρα του λες να είναι εργατικός. Που δεν βρίσκει εργασία, που δεν έχει ασφάλεια, δεν έχει τίποτα, ή που έχετε φέρει εκατομμύρια λάθρομετανάστες και τους δίνετε δουλειές και επιδόματα και του Έλληνα δεν νύγεις. Και εσύ βγαίνεις μωρέ να πεις ότι θα βρει ο Έλληνας τις χαμένες του αξίες, που δεν ξέρεις καν τι είναι η αξία. Και δηλώνεις ως αξία την εργατικότητα. Δηλώνεις το φιλότιμο. Η φιλοτιμία είναι αρχή. Αλλά όχι αυτό που εννοείς εσύ. Φιλότιμο είναι σαν τους προπάτερες σου τους Εβραίους, όταν σου χτυπάνε το ένα μάγουλο να γυρίσεις από το άλλο, έτσι μάθατε τον κόσμο. Και έλα μωρέ να σε κεράσουμε ένα ποτό. Αυτό είναι μωρέ φιλοτιμία. Ο φίλος της τιμής. Τότε θα πρέπει να διαβάσεις το Ελάνιο Αξιακό και τις αρχές της 18 για να καταλάβεις τι είναι η φιλοτιμία. Όχι ποτέ ότι θα διοικήσεις Έλληνες, αλλά να μάθεις. Να μην λες μπουρδες στον αέρα. Προκοπή. Την προκοπή, ρε φίλε, δεν την καταλαβαίνω. Πρέπει να μας την εξηγήσεις, είναι εβραϊκή λέξη. Προκοπή. Να μας την εξηγήσεις την προκοπή που διαχειρίζεται πρόεδρος αυτή τη στιγμή μεγάλου κόμματος τη λέξη προκοπή. Και μ' αρέσει, λέει, η προκοπή από την αριστεία. Το άριστο είναι χέστο, άστο να πάει στο διάλογο. Η προκοπή. Είναι πριν την κοπή. Πριν κοπείς δηλαδή. Και εξήγησέ μας την προκοπή εσύ για να μην το κάνω εγώ. Σε κάποια άλλη ευκαιρία. Είναι καθαρά προκόπη. Προκόψαμε. Τι πάει να πει προκοπή? Προλάβαμε και κόψαμε. Τι κόψατε ρε παιδιά? Τι θα κόψουμε ρε Μητσοτάκη εμείς οι Έλληνες? Να προλάβουμε να σε κόψουμε, αυτό θα το κάνουμε. Αλλά να προκόψουμε σημαίνει να προλάβουμε εμείς πρώτοι, εγωιστικά, να κόψουμε από την πίτα. Αυτό είναι το σύστημά σας που μέχρι τώρα πήγαμε στο διάολο. Αυτή είναι η προκοπή. Να προλάβουμε να κόψουμε. Και όποιος προλάβει κόβει. Και άμα δεν μείνει για κανένα, δεν προλάβεις να κόψεις, δεν πειράζει. Την άλλη φορά να έρθεις πρώτος να κόψεις. Και θα κόψουμε εμείς πρώτοι. Και επειδή έχετε το μαχαίρι και το πεπόνι, κόβετε προτάσεις. Και κόβετε ό,τι θέλετε. Και τώρα αυτό θα τελειώσει. Όπως και να έχει. Έβαλες αυτή τη χώρα σε μια μεγάλη περιπέτεια. Εσύ και οι όμοιοι σου. Και σήμερα ζητάς ψήφο. Να τον κάνεις τι? Και λες τους Έλληνες μου, τους συνέλληνες μου, το αίμα μου, τη φυλή μου, τα αδέρφια μου. Τα λες ανεπρόκοπα. Τα λες ότι δεν είναι εργατικοί. Και φυσικά τους βάζεις αξίες. Αυτές δεν είναι αξίες του Έλληνα. Δεν έχει καμιά σχέση με αξία αυτό που λες και δεν έχει καμία αξία να προφέρεις τίποτα. Ούτε ταπεινόφρονες είναι, ούτε χαμηλό φρόνημα έχουν. Έχουν υψηλό φρόνημα οι Έλληνες, τεράστιο, και τώρα θα το καταλάβετε όλοι. Ωστόσο όμως, πόσο θράσος πρέπει να έχεις, Κυριάκο Μητσοτάκη? Να βγαίνεις εκπομπές να λες όλες αυτές τις γελιότητες ως αξίες. Θες να μάθεις μωρέ την αξία? Θα σου πω τις 12 και πρέπει να τις καταλάβεις καλά. Και για να τις καταλάβεις πρέπει να έχεις νόηση. Και γι' αυτό έχεις πρόβλημα. Αλλά άκου όμως. Και αν όχι εσύ, ακούστε όλοι. Αξία είναι η λογική και πηγάζει από την ίδια τη δημιουργία σου. Ως έλογον, αξία είναι η ελευθερία. Αξία είναι η αρετή. Αξία είναι η δικαιοσύνη.
Αξία είναι η ισότητα. Αξία είναι η αυθονία. Αξία είναι η αλήθεια που έχετε τσακώθει και δεν ξέρετε ποια είναι. Αξία είναι η αισθητική. Αξία είναι η αρμονία. Αξία είναι η ανδρεία. Αξία είναι η ευδαιμονία που ούτε καν δεν ξέρετε τι είναι. Ο στόχος και ο σκοπός και σε ποιο σχέδιο εντασσόμαστε. Και τώρα δεν έχουμε σχέδιο, έχουμε ένα σχέδιο πώς θα μας δολοφονήσετε εσείς. Και τώρα λοιπόν όλοι οι Έλληνες ξεσηκώνονται, καταλαβαίνουν. Και μέχρι εδώ. Και το τελευταίο είναι το γνώρισε αυτό. Πρέπει να ξέρεις ποιο είσαι. Αν δεν ξέρεις ποιος είσαι, τι να διοικήσεις ρε Κυριάκο. Γιατί ξέρεις ποιος είσαι. Ξέρεις τι θα διοικήσεις. Έχεις καταλάβει που βρίσκεσαι. Σήμερα ούτε οι πολίτες κατάλαβαν που βρίσκονται και τι ακριβώς έχει γίνει. Είναι η ώρα της αλήθειας. Και θα καταλάβετε όλοι και που βρίσκεστε, αλλά και τι έχετε κάνει. Και οι πολίτες θα μάθουν με αλήθεια τι πρέπει να κάνουν και θα κάνουν το αληθινό. Και μόνο αυτό θα επιβιώσει. Ό,τι ψεύτικο, ό,τι δόλιο, ό,τι αποστατικό, ό,τι γελιότητα θα κοπεί, θα εξαφανιστεί. Οπότε πάρτε τα μέτρα σας την επόμενη φορά. Τουλάχιστον για την τιμή των όπλων. Να είσαι πιο σοβαρός, να ξέρεις τι λες. Να μην λες τέτοιες γελιότητες και τέτοια χαζά που είναι κάτω από νηπιαγωγείο και σε κατεβάζουν τόσο πολύ. Όχι ότι είσαι πουθενά ανεβασμένος, αλλά τόσο πολύ. Δεν γίνεται. Προσβάλλεις την νοημοσύνη και ιδιαίτερα σε τόσο μεγάλες λέξεις εμψυχωμένες όπως είναι οι αξίες. Που ούτε έχεις, αλλά ούτε τις ξέρεις. Και ούτε καν φαντάζεσαι τι μπορεί να είναι. Όπως η λογική, όπως η ελευθερία. Δεν ξέρεις την ελευθερία. Γιατί άμα την ήξερες δεν θα κάνεις τίποτα από όλα αυτά που έχεις κάνει. Εσύ και όλοι σου οι όμοιοι. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Δεν σου εύχομαι το καλύτερο, γιατί δεν υπάρχει καλύτερο ούτε καλό ούτε κακό. Σου εύχομαι όμως, που δεν εύχομαι γιατί δεν υπάρχει ευχή. Αλλά ούτε υπάρχει τύχη. Όμως, όσο πιο πολύ στο δίκαιο πας, τόσο πιο πολύ θα αντιληφθείς τα πράγματα. Και σήμερα θα ζήσεις στο δίκαιο. Είτε είναι από τη μια μεριά είτε από την άλλη. Αυτό που έχω να σου δηλώσω είναι δίκαιο και αλήθεια θα τα πάρουμε στα χέρια μας. Και κανόνισε να μην είσαι απέναντι. Κυριάκο Μητσοτάκη.